Το καλύτερο μάτς ever, Ναι. Τι έκανε. Παιδιά, τώρα βλέπουμε τον Ολυμπιακό εδώ πέρα στον Παρπαγιάννη. Ναι, με το Βόλο. Όσοι ξέρετε το Τζίμπα και το DJ Pro. Εμείς είμαστε. Εμείς είμαστε. Εγώ έχω 86 εγγραμμένου. Κάνουμε εγγραφή. Εγώ έχω 36, please κάντε μου επίσης εγγραφή για να περάσω αυτόν τον Ιωάκη. Ναι, Κοίτα ρε πόσο έχει κουραστεί ο Βόλος. είναι πάρα πολύ. Ο Μασούρας. Μπρο, είναι λες του μονάει η κοιλιά του τώρα. Ναι, όντως. Ολυμπιακός τρέχει. Ωπα ρε, ποιος είναι αυτός? Ποιον είναι το μεγάλο ή το μικρό? Τι? Το μεγάλο ή το μικρό? Τι? Ποιον είναι το μεγάλο ή το μικρό? Και το μικρό. Γιατί είναι εννοούσα... Συγγνώμη παιδιά. Κοίτα εδώ ματσάρα που παίζει. Ναι, γιατί πόσο γραμμένους έχει αυτός? Ποιος ρε? Ο 56. 58 κάπου εκεί. Ρε, κοίτα μάτς. Συγγνώμη παιδιά, αλλά δεν μπορώ να τραβάω άλλο. Γεια σας.